Θέλω να σας πω ότι ήδη με φαντάζομαι νικητή του τουρνουά. Όλα πάνε μαγικά. Πάντα ευχαριστώ να παίζει μαζί του, ένας από τους κορυφαίους. Πίθανο στάκ του 1,8 εκατομμυρίου. Χαίρετε παιδιά, εδώ είμαστε λοιπόν στο Jeju. Μόλις έφτασα μετά από μια 3ωρη πτήση από το Τόκιο. 5 υπέροχες μέρες εκεί, στην αγαπημένη μου πόλη. Σε ξενοδοχείο αυτή τη φορά. Ο λόγος θέλω να βρίσκομαι εδώ που γίνεται το φεστιβάλ Poker. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά στο συγκεκριμένο φεστιβάλ, που είναι πολύ challenging, να βρίσκομαι κοντά στο Poker Room, ώστε να μπορώ να έρχομαι στα dinner break εδώ, να ξεκουράζομαι στα κανονικά breaks, να μελετάω. Το έκανα και πέρσι που ήμουν εδώ, με βοήθησε πολύ. Οπότε, δεν θα μαγειρεύω τώρα, δεν έγινε κάτι. Εντάξει, θα τρώμε στο Poker Room, εκεί που παίζουμε. Σας δείχνω τον εξωτερικό χώρο. Ωραία χρώματα. Πολύ ενθουσιασμένος για αυτό το φεστιβάλ Poker. Περιμένω πώς και πώς να πιάσω τα χαρτιά, τις μπάρκες, να δω τους αντιπάλους μου, να παίξω καλά, να τους κερδίσω και να ξέρετε ότι είναι δεδομένο ότι θα έρθει ένα μεγάλο σκορ, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Μεσημέρι και φύγαμε για το τουρνουά μας απάνω τους. Στο τραπέζι, εδώ είμαστε, μόλις έκατσα. Αριστερά ο Νάτσο, κλασικά βλέπει παιχνίδια. Καλό φαίνεται. Ένα μικρό update, παιδιά. Έχω φτάσει το όριο Starry Entry 3 για την DNA. Δεν μπορώ να παίξω άλλο, αλλά μπορώ να παίξω την DNAV, την οποία θα τη βάλω τώρα που ξεκίνησε 6 ώρες μετά την DNA. Οπότε πάμε να χτίσουμε stack και να πάρουμε το μας πίσω. Τέλος τι σήμερος, παιδιά, είναι 2 ώρα το βράδυ και δυστυχώς έχασα 3 από τα χρήματα. Συνολικά με 5 bullets μέσα, ήδη 15k μείον. Δεν πειράζει, είχα μεγάλο hand, είχα ένα ace king με 17 big blinds. Θα έμπαινα στα λεφτά αρκετά εύκολα, έτσι και δεν έπαιζα αυτό το χέρι, αλλά ace king προφανώς πρέπει να πάω all in, ο αντίπαλος είχε βαλέδες. Άνοιξε τα δικά τους και αυτό είναι για σήμερα. Δεύτερη μέρα. Είναι 2:30 το μεσημέρι και κατευθύνομαι στο Poker Room, όπου και θα παίξω στην DNC το τουρνουά, το οποίο το παίξα και χθες. 3K buy-in, το πρώτο τουρνουά της σειράς, η οποία σειρά κρατάει κάπου στις 20-24 μέρες. Έχει τουρνουά καθημερινά. Στην αρχή ξεκινάει με το Triton 1, τα οποία είναι κάπως μικρότερα buy-ins, πολύ καλά για ζέσταμα, 3K, 5K, 8K, 10-15. Και μετά ξεκινάει το Triton Original, το οποίο έχει τα μεγάλα buy-ins, 20, 25, 30. Έχει μια ιδιαιτερότητα ότι ανεβαίνουν όλα προοδευτικά. Τώρα το πλάνο να παίξω μέχρι το 30k και μετά θα δούμε ανάλογος πώς θα νιώθω. Έφυγα να πάρω τη θέση μου στον τουρνό. Απάνω τους. Το τραπεζάκι μου δείχνει αρκετά εύκολο. Ένα update, παιδιά, 1 εκατομμύριο stack και βρισκόμαστε στο 1 τρίτο του field. Έκτο bullet και τυχερό. Day 2 came the money, παιδιά. Όχι με μεγάλο stack, 3,5 περίπου αρχικά stack. 830k. Παίζαμε 12 ώρες, είμαι κομμάτια. Είναι περίπου 2 τη νύχτα. Έφυγα για ύπνο γρήγορα. Το λοιπόν, παιδιά, busted στο 3k. In the money για 5,2k. Με συνοπτικές διαδικασίες. Δεν πήγε τίποτα καλά και τώρα είμαι μέσα στο 5k Mystery Bounty, το οποίο σημαίνει ότι για κάθε παίκτη που αποκλείς παίρνεις ένα bounty. Το ποσό είναι μυστικό και ξεκινάνε από την Day 2. Άρα ο σκοπός μας είναι να χτίσουμε stack και να περάσουμε στην Day 2. Θα σας δείξω και το τραπεζάκι μου. Καλό είναι. Εντάξει, αντίπαλοι είναι εδώ. Break στο τουρνουά μας, το οποίο πάει πολύ καλά. Έχω 4 starting stack, 800k, 900k, κάπου εκεί. Έχω κερδίσει πάρα πολλά all-ins, flips, τρέχω πολύ καλά. Θα παίξουμε άλλα 3 level νομίζω ή μέχρι το 25% το field και αύριο συνεχίζουμε με τα bounties στο παιχνίδι. Αυτό που μετράει, να πάρουμε πολλά bounties για να έχουμε ευκαιρία να σηκώσουμε φάκελο με πολλά χρήματα. Θα σας δείξω λίγο το Poker Room. Μάλλον δεν είναι το Poker Room, είναι τα Casino Games εδώ. Ωραίο είναι.
Θα συνεχίσω λίγο τον περίπατο. Μ' αρέσει στα breaks να κάνω τη βολτίτσα μου λίγο, να συμπληρώνω τα βήματα της ημέρας. Ξελαμπικάρει και το μυαλό, πολύ σημαντικό. Day 2 στο τουρνουά μας, παιδιά, με το απίθανο stack του 1,8 εκατομμυρίου μάρκες, που σημαίνει 9 starting stack. Έχουμε μείνει 25% του field, άρα έχω πάνω από 2 φορές το average. Από την επόμενη μέρα μπαίνουν και τα bounties στο play. Μαγεία να έχεις μεγάλο stack σε αυτό το τουρνουά. Παίζω μια τρελή πάσα στην οποία ανοίγει ο The Gun, 20.000 μάρκες με 60 big blinds. Μια κυρία από τον bottom που έχει παίξει τρελά. Κάνει ό,τι να είναι, παίζει 50% των χεριών, κάνει call. Εγώ βρισκόμαι στο big blind με dama 9 του σπαθιού, συμπληρώνω. Εγώ έχω 100 blind συν. Dama 8-4, 2 σπαθιά. Check, ο initial, 35k η κυρία στα 75. Εγώ μόνο call και ο initial τα κάνει 105k. Η κυρία κολάρει και εγώ κάνω call. Turner dama που μου δίνει trips. Εδώ σκέφτηκα το lead, αλλά απ' την άλλη έχουν και οι δύο στο range τους πολλά dama X. Κάνω check και βλέπουμε. Ο initial κάνει check, καλό αυτό, που σημαίνει ότι δεν έχει dama, γιατί και τις περισσότερες damas τους θα τις βαρούσε. Και η κυρία βαράει γρήγορα 165 στις 390.000, μεγάλο bet, και έχει 175.000 από πίσω. Εδώ πάλι το σκέφτηκα λίγο, ίσως να κάνω race για να βάλω περισσότερες μάρκες με την κυρία μέσα, αλλά δεν βγάζει τόσο νόημα. Αποφασίζω να κάνω call. Το initial foldάρει και μένουμε heads up στο river, το οποίο έρχεται ένα 7 σπαθί. Μου δίνει χρώμα, το SPR είναι πάρα πολύ μικρό, 0.23, νομίζω 0 κάπου εκεί. Έχει 175k η κυρία σε pot που έχει φτάσει νομίζω στα 720 πλέον. Εδώ έχω μια απόφαση, το στέφτηκα αρκετά, 45 δευτερόλεπτα. Αν πρέπει να κάνω lead, αν έχει ποτέ μπλόφα η κυρία που θα τη συνεχίσει στο river, ίσως να έχει trips και να τα κάνει check back και θα χάσω λίγο value. Αποφάσισα να πάω all in από μπροστά. Εντάξει, δεν έχω εδώ μπλόφες ή οτιδήποτε, χρώμα κάνω represent, χρώμα έχω, ίσως κάποια full houses, αλλά επειδή η κυρία γενικά έκανε ό,τι να είναι, πίστεψα ότι μπορεί να πληρώσει ακόμα και με ένα άκυρο 8 που μπορεί να έχει ή με οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Εντάξει, προφανώς με τρίψα με πλήρωνε. Η κυρία έκανε λίγο θέατρο και πήγε πάσο, που σημαίνει μάλλον ότι είχε μπλόφα και έκανε ό,τι να είναι. Μπορεί να έχει κάποιο γκάτσο, κάποιο ρίγα σπαθί, ίσως άσο σπαθί, δεν ξέρω, έπαιζε τρελά. Οπότε ναι, απλά δεν της έδωσα τόσο credit ότι μπορεί να έχει μπλόφες εκεί. Δηλαδή, εντάξει, έχει γίνει race στο flow, bet στο 10 και call, 3-way. Κάτσε ρε παιδί μου. Αλλά όπως φαίνεται είχε μπλόφα. Οκ, αυτό είναι το χέρι. Χάσαμε λίγο value εκεί μάλλον. Αν έκανα check και μπλόφαρα αυτή στο river. Αύριο θα παιχτεί day 1 β του τουρνουά, που σημαίνει ότι εγώ όντας προκριθέντας θα έχω ρεπό. Τέλειο. Τσέκαρα και τον καιρό, δείχνει καλός, οπότε κάτι θα κάνω. Καλημέρα παιδιά, day off σήμερα και ήρθα μια βολτίτσα σε ένα από τα αξιοθέατα του νησιού. Το Jeju Island, το οποίο έχει περίπου έκταση όσο η Ρόδος και μοιάζει περισσότερο με ένα νησί της Χαβάης παρά με ένα της Ασίας. Και αυτό γιατί στο κέντρο του νησιού υπάρχει ένα μεγάλο ηφαίστειο, το οποίο έχει διαμορφώσει το έδαφος του νησιού, δημιουργώντας ένα ηφαιστειακό τοπίο. Για να δούμε τι λέει αυτό το μέρος που έχω έρθει. Ωραία μέρα σήμερα. Ένα νησί το οποίο φημίζεται και για τα μανταρίνια του, τα οποία είναι μεγάλα, είναι μίξη μανταρίνια πορτοκάλι λόγω του ηφαιστειακού εδάφους. Τώρα εδώ έφτασα και θα αγοράσω ένα. Hello! Χυμό! Excuse! Yes please! Να δούμε τι λέει. Να, αυτά είναι. Ωραία, αυτή είχαν και τα ίδια στη Χαβάη. Ωραία φίλε. Λες και πίνεις 3 μανταρίνια μαζί είναι. Συμπυκνωμένο, full, πολύ έντονη γεύση. Ωραίο. Όμορφη γέφυρα τώρα εδώ. Και δεξιά βρίσκεται το ηφαίστειο στο κέντρο του νησιού, το οποίο λέγεται Χαλασάν. Επόμενο άξιο θέατρο, κάποια βράχια τα οποία έχουν δημιουργηθεί από παλαιότερη ηφαιστειακή δραστηριότητα.
Για να δούμε τι λένε. Και οι δύο στο τουρνουά μας, παιδιά, 5K Mystery Bounty, του οποίου το price pool είναι μοιρασμένο, όπως έχουμε πει, σε Bounty price pool και σε Regular price pool. Έχουν μείνει 200 παίχτες, οι 135 θα βγουν στα χρήματα. Τώρα, πώς υπολογίζουμε την αξία του Bounty σε χρήματα είναι απλό. Διαιρούμε το Bounty price pool για τους εναπομείναντες παίχτες, δηλαδή στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 2 εκατομμύρια για 200 παίχτες περίπου, βγαίνει 10k αξία δολάρια το κάθε bounty. Βέβαια σε μάρκες αυτό δεν μεταφράζεται ακριβώς έτσι, δηλαδή 2 starting stacks. Μεταφράζεται λιγότερο θα έλεγα, διότι υπάρχει και το regular price pool. Άρα θέλουμε να πούμε στα χρήματα και να κερδίσουμε και από το regular price pool. Τώρα να πω την αλήθεια δεν ξέρω πολλά από mystery bounties. Αλλά και λίγο το poker. Break στο τουρνουά μας, το οποίο πάει με 3. Παίξαμε 3 level, δεν έπιασα κάποιο καλό χέρι, ώσπου πιάνω ασωτάμα του καρό από τον button, ανοίγω mini race 50.000, ο small blind με 60 blinds τα κάνει 180, Ασιάτης high stakes player παίζει 100k τουρνουά, 150k Triton και είναι καλός παίχτης θα έλεγα. Το big blind με 25 blinds πάει πάσο, εμείς κάνουμε μόνο call. Το flop έρχεται βαλέ 5-4, 2 κούπες και ένα σπαθί. Ο αντίπαλος βαράει 180 στα 410, κολάρουμε φυσικά. Turn είναι ένα τεσάρι και ο αντίπαλος ξαναβαράει εδώ 490k στα 780 νομίζω. Δύσκολο spot. Εδώ ο αντίπαλος πρέπει να βρει bluffs με ρίγα 6, ρίγα 7, ρίγα 8, άσο 6, άσο 7, με κάποια ντάμα X, το οποία δεν είμαι σίγουρος αν μπορεί να τα βρει. Βαράει και μεγάλο sizing, σχεδόν 2 τρίτα, που μπορεί για τον ίδιο να φαίνεται και μεγαλύτερο ακόμα. Θεωρητικά εδώ πρέπει να έχουμε calls με τα hand μας, είναι ακόμα καλό. Το σκέφτηκα λίγο και κολλάρω. Το river έρχεται ένα εννιάρι και ο αντίπαλος πηγαίνει γρήγορο ρολί, είναι 710k στα σπίτια pot. Ήδη 1,8 εκατομμύρια περίπου. Δύσκολο spot, εγώ έχω 900k. Δεν έχουμε μπει στα λεφτά ακόμα. Αποφάσισα να φολντάρω. Σίγουρα εδώ πρέπει να βρω κάποια hero calls. Το συγκεκριμένο είναι καλό γιατί μπλοκάρει τους άσους, τις ντάμες, το άσο βαλέ. Δεν είχε κάποια κούπα αν τις μπλοφάρει αντίπαλος. Αποφάσισα να φολντάρω αυτή τη φορά και αυτό ήταν το χέρι. Δεν έπαιξα κάτι άλλο μέχρι τότε. Μπήκαμε στα χρήματα, το οποίο είναι καλό. Εξασφαλίσαμε 4.200. Καλύπτω 2 στο τραπέζι και έχω περίπου 800k stack. Θα παίξουμε τώρα 20-40k. Μια χαρά, θα γκραντάρουμε το stack μας. Dinner break, παιδιά, και κατευθύνομαι στο δωμάτιο για να ξεκουραστώ λιγάκι. Τα πράγματα πάνε μέτρια. Το stack μου βρίσκεται στο 1,6 εκατομμύρια μάρκες, 11 big blinds. Και θα παίξουμε τώρα όμως το TV table, το πρώτο TV table του vlog θα είναι αυτό και θα είμαι big blind, που σημαίνει ότι θα έχω 10 blinds γιατί θα πληρώσω το big blind άντε. Εδώ είμαστε λοιπόν, στο τηλεοπτικό τραπέζι. Για ένα γύρο δεν έπιασα κάποιο αξιόλογο χέρι, ώσπου έχω μείνει με 1 εκατομμύριο μάρκες και βρίσκομαι στο big blind. Ο button ανοίγει, ο small blind κάνει call και εγώ αποφασίζω να κάνω call παίρνοντας καλά odds, ουσιαστικά περιμένοντας να κάνω ένα ζευγάρι ή χρώμα. Το flop είναι καλό, ο small blind κάνει check και το action έρχεται σε εμάς. Θα κάνω check συμφωνώντας απόλυτα με το σχολιαστή. Το turn είναι μαγικό. Ο small blind θα κάνει bet και εγώ έχω ένα εύκολο lead. But double up and more for the short stack. The worst feeling when you make the call and we're just drawing death. No river to save us. 7 dudes, huh? More than a fool. It was shooter. Εννιάρια και εναντίον του Under the Gun Open έχω ένα εύκολο lean. Κερδίζω και αυτό το pot. Όλα πάνε τέλεια. Στο επόμενο χέρι ακριβώς ανοίγω ρίγα 10 offsuit από hijack. Ο Big Blind κάνει defend. Άσο 9-2 με 2 σπαθιά και θα κάνω συμπέτ 25%. Ο αντίπαλος κάνει check raise.
Εδώ σκέφτηκα το 3-bet bluff, να του τα κάνω κάπου στα 1,2 εκατομμύρια, όπως φυσικά θα έκανα και με Ασορίγα, Ασοντάμα ή Ασοβαλέ. Άρα πρέπει να έχω κάποια bluffs. Πιστεύω ότι είναι καλό φίλο να το κάνεις, αλλά τώρα που το σκέφτομαι θα προτιμούσα κάτι σαν Βαλέ 10 offsuit, διότι μπλοκάρει τα Ασοβαλέ και τα Ασο10, που είναι στο check raise value range του αντιπάλου. Πάλι καλά που πήγα πάσο και έχοντας μείνει πάλι short, το action έρχεται στο small blind, ο οποίος με καλύπτει. Θα μπει all in με πολύ wide range. Έχω διαράκια και με ελάχιστο risk premium στο stack μου, θα έλεγα ότι είναι εύκολο call, το οποίο και κάνω. Sotiropoulos with the duckies. Last time we saw duckies, we saw someone flop a set. No set here. Still best, but Winfred has picked up extra outs. Υπέροχη εμπειρία να παίξει ένα TV table. Θα επιστρέψω. Και τώρα άμεση εγγραφή στο 10K στο τραπέζι μου είναι αυτό. Γιατί πάλι καλή είναι. Εντάξει, λογικό, μεγαλώνει το buy-in, δυσκολεύει και το field. Δεν πτωγούμαστε απάνω τους. Μπάστε το πρώτο bullet, παιδιά, μέσα σε 5 hands. Ανοίγω από low jack, ασο 4 του καρού. Με 30 blinds, ο Σάμουελ Μούλερ, ένας πολύ καλός παίκτης Αυστριακός από κάτω που κάνει 33K. Εύκολο λένε εμείς. Και μάσο 5 και μάσο 4. Κόλλη άσους. Γεια σας, θα βάλω ένα re-entry, αλλά θα το βάλω με Max Late Rec. Τώρα έχω παραγγείλει φαγητάκι. Το είχα παραγγείλει όταν έπαιζα, οπότε θα το φάω. Θα πάω δωμάτιο και θα γυρίσω για το Max Late Rec. Εδώ είμαστε, παιδιά, Max Late. Μας βάλω στο τραπέζι. Με αυτούς τους τύπους. Where are you? Are you YouTuber? This table. Taiwanese fish. The shit too. Yeah, I know him. Yeah. Sex smoker, sex. I played with him before. Yeah. I really? Yeah, I remember. Μας βάλε στο Big Blind δυστυχώς. This guy Okay. who look like a pro. Yeah, I played But with maybe him too. not. That guy. Straight in the big blind, very lucky. Very lucky. What can I do? Λοιπόν, δεν πειράζει απάνω τους. Μπάστε, παιδιά, μέσα σε ένα γύρο. Βαλέδες εγώ, άσος αντίπαλος για 45 Big Blind pot. GG. Ξεκούραση και συνεχίζουμε αύριο. Μέρα giveaway τουρνουά σήμερα. 8 και main event. Θα σας δείξω το τραπέζι μου. Καλό είναι. Για να καταλάβετε γιατί διοργάνωση μιλάμε, οι άνθρωποι έχουν άτομο πίσω από τον dealer, ο οποίος καταγράφει το χέρι και το κάνει upload στην εφαρμογή, στην οποία μπορούμε να μπούμε εμείς οι παίχτες και να δούμε ό,τι χέρι παίχτηκε, το οποίο είναι τέλειο, διότι αν είσαι αφηρημένος, ρε παιδί μου, σε ένα χέρι μπορείς να μπεις και να το δεις αμέσως, δηλαδή παίρνεις πολλές πληροφορίες. Τρέχει το τουρνουά μας, παιδιά, 6 ώρες μετά την έναρξη, όλα πάνε μαγικά. Έχω 4 starting stack και έχω τρέξει σαν θεός. Έχω πιάσει άσους ριγάδες τα τελευταία 10-15 χέρια. Έχει τρελαθεί όλο το τραπέζι, μιλάμε. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ που πάει τόσο καλά αυτό το giveaway τουρνουά. Για να δούμε. Θα σας δείξω στο τραπέζι εδώ. Sit 9 Ανατόλη. Say hi, my client. It's chips here. Next video you cry. I cry. Let's see. Okay, θα κλάψει το επόμενο, λέει. Είναι το τουρνουά μας, μονόωρο, το οποίο πάει καλούτσικα. Έχω 770K, έπαιξα πάρα πολλά πότε επίσης. Με αυτόν που είδατε θέση 9, το ρόζο που είναι ψηλό Don Greg, ας πούμε. Το έχουμε πάρει λίγο προσωπικά. Στο πρώτο ανοίγω As 7 suited από Under the Gun. Κολλάρω από small, κολλάρω big, ένας φιχτός παίχτης. Κάνω σύμπετ στο 8-4-3. Το turn είναι 10. Καλό bet εδώ. Αποφάσισα κάνω check τώρα. Και το river είναι 7. Μου βαράει ο αντίπαλος σε 75K. Rainbow το board. Pot είναι καλόχερο call hand εδώ, το σκέφτηκα να το κάνω, δεν το έκανα τελικά. Πήρα 60 δευτερόλεπτα time back και μου έδειξε bluff ριγαντάμα off. Πάτα το call, ρε Γιώργο. Και μετά κέρδισα κάποια pot και παίρνω το αίμα μου πίσω. Ανοίγει αυτό από low jack. Εγώ κάτω φνταμανιά shooter 3bet φυσικά. 2 BBs αυτό, 6 BBs εγώ, 20K, 60K, κολάρι, 17-4, 2 σπαθιά, ένα μπαστούνι. Check αυτό μισό pot, κολάρι, turn είναι 7 άκυρο. Check αυτό πάλι μισό pot, 140K και παίζουμε 400K effective, ας πούμε. Φολντάρει και το αντίχνω προφανώς στη μάπα του. Θα παίξουμε νομίζω άλλα 6 level, οπότε έχει πολύ δρόμο γενικά το τουρνά. Θα τελειώσει το 30K big blind, που σημαίνει ότι είναι πολύ μεγάλο, δηλαδή θα μείνει μικρό μέρος του field. Εντάξει, το κάνανε έτσι στο structure για να γίνουν πολλά re-entries. Όλα τα try του τουρνά είναι λίγο turbo.
Κανένα πρόβλημα. Θέλουμε να κάνουμε την day 2 για να έχω και τις επόμενες day off. Δωμάτιο τώρα και ξεκούραση. Day 2 στο τουρνουά μας, παιδιά. Σούπερ χαρούμενος με το run και το πώς κύλησε η μέρα και λόγω του giveaway. Επίσης είμαι μέσα με ένα bullet και αυτό είναι φοβερό σε αυτό το τουρνουά να βγεις αλόβητος μόνο με ένα bullet. 8K main event, Triton 1. Έχουν μείνει 240 παίχτες και νομίζω 196 θα πούμε στα χρήματα. Περίμενα να είμαστε πιο κοντά, αλλά οκ. Το stack μας είναι καλό, είμαστε στις 130 περίπου. Υπάρχουν πάρα πολλά short stacks με 10, 15 big blinds, 5 big blinds. Θα σας δείξω το τραπέζι μου, το οποίο είναι πολύ καλό. Δεν υπάρχει κάποιος super καλός παίχτης, πολλά short stacks επίσης. Δεν θα το φοβηθούμε το bubble, εντάξει είναι σημαντικό να πω στα χρήματα, αλλά όπως έχουμε πει ο στόχος είναι το final table και η πρώτη θέση. Οπότε ο σκοπός είναι να χτίσω stack απάνω του. Το Pure Bubble, παιδιά, το stack μας είναι καλό, 30 big blinds περίπου, 1,5 εκατομμύριο, μια χαρά. Και υπάρχει και ένα all-in call τώρα στο τηλεοπτικό τραπέζι. In the money! Πρώτο break στο τουρνουά μας, παιδιά, το οποίο τα blind levels στην day 2 έχουν γίνει 60 λεπτά από 40 λεπτά. Αν και το average stack είναι ακόμα χαμηλό. Το stack που δεν είναι πολύ καλό είναι κάπου στα 900-950k. Και θα παίξουμε τώρα 60k big blind. Είμαστε μέσα, αυτό μετράει. Στο πρώτο χέρι, μετά το break, πιάνω ριγάδες. Ένας αντίπαλος από middle position κάνει raise, πηγαίνω all in, πασκολάρι, έχει ντάμες. Ρίγα στο flop και διπλασιάζω, αλλά το level δεν πήγε καλά. Χάνω μερικά pot post flop, μεγαλώνουν τα blinds, περνάνε από πάνω μου. Πηγαίνω all in με ντάμα 10 offsuit, με κολλάρι ο αντίπαλος με ρίγα ντάμα suited και είμαι εκτός τουρνουά για 16.800 δολάρια, το οποίο σημαίνει ότι δύο τυχεροί κερδίζετε ο καθένας από 86 δολάρια. Καλό. Απογοητευμένος. Υπάρχει ένα 15K σήμερα, το οποίο θα το παίξω αύριο στην D1Β. Δωμάτιο, μελέτη, ξεκούραση και μουσικούλα. Νέα μέρα και νέο τουρνουά εδώ στο Jeju Island, το οποίο είναι το 15K No Limit Hold'em, τελευταίο τουρνουά της σειράς Triton 1. Θα σας δείξω τώρα πώς πρέπει να το πείτε εγγραφές στα τουρνουά, τα οποία γίνονται μέσω των stablecoins, τα οποία μπορούμε να πούμε ότι είναι τα ψηφιακά δολάρια στο δίκτυο του blockchain και έχουν ισοτιμία 1/1 με το δολάριο σχεδόν πάντα. Δεν έχουν δηλαδή αυτά τα πάνω κάτω του bitcoin ή των άλλων coins. Stablecoins, τα οποία είναι απαραίτητα για ένα παίχτη poker που παίζει σε διεθνή τουρνουά σε όλο τον κόσμο, στην Ασία, στην Καραϊβική, στη Λατινική Αμερική. Όλες οι συναλλαγές γίνονται άμεσα και με διαφάνεια. Θα σας δείξω διαδικασία. Είμαστε στην εφαρμογή, πατάμε το event που θέλουμε. 15K, buy in. Ναι, USDC, τα stablecoin που λέγαμε. Και αυτό ήταν. Βλέπω το εισιτήριό μου. Και τώρα ανοίγουμε το Triton App, πάμε στα tickets. Take seat, proceed και σε ένα λεπτό θα έχουμε τη θέση μας. Φύγαμε! Τραπεζάρα, ο δεξιά παίχτης από μένα είναι μεγάλος αλεξιπτωτιστής. Για πάμε λίγο. Άκλα αυτό στο πρώτο bullet. Πάμε στον αλεξιπτωτιστή. Ανοίγει αυτός από low jack και εγώ από high jack κάνω isolate με άσο value off και παίζουμε 70 blinds, κολλάρι. Είναι super wide γενικά, παίζει όλα τα φύλλα, VPIP 50%, 4 bets, 3 bets, τα πάντα κάνει ο άνθρωπος. 9-8-6, rainbow, check check, turn 3, check check, river vales και μας βαράει pot 40k. Το σκέφτηκα για το αν θα κάνω race call, ένα λεπτό τουλάχιστον και του κάνω race 120k, σχεδόν all-in μου και με κολλάρι με ντάμες. Οκ, δεν περίμενα να έχει ντάμες ποτέ. GG, re-entry, κανένα πρόβλημα. Το νέο τραπεζάκι μας. Καλό είναι. Ο Αντριάννης στα δεξιά. Πάντα ευχαριστώ να παίζει μαζί του. Ένας από τους κορυφαίους. Dinner break, παιδιά, 45 λεπτό και κατευθύνουμε στο δωμάτιο. Καμία μεταβολή στο stack μου. Βρίσκεται εκεί στα 500k, 2,5 starting stack. Παίζω ένα χέρι που ανοίγω από hijack, 5-6 του καρού. Ο cut-off τα κάνει 31k. Εγώ τα έκανα 12, μικρό sizing. Γενικά αυτά τα sizing σε τρίπε χρησιμοποιούσε ο αντίπαλος.
Παίζουμε 50 big blinds effective, κάνω call. Άσο βάλε 6 με ένα καρό, check 23 στα 77 και ένα όμορφο check raise εδώ, 61k. Θέλω να κάνω το ίδιο play και μασοντά, μασο βάλε εξάρια, οπότε πρέπει να βρούμε κάποια bluffs. Εγώ βρήκα αυτό, μ' αρέσει, δεν ξέρω αν πάει σε όρια. Ο αντίπαλος φόλταρε. Άλλο ένα break και το stack μας τώρα είναι κάπου στο 1 εκατομμύριο μάρκες, που σημαίνει 5 starting stack. Παίζω ένα hard με τον Igor, στο οποίο ανοίγει αυτός από low jack και έχει κάπου στα 600k. Εγώ κάνω defend περίπου με 420k, 5-6 offsuit, 8-4-2 με 2 καρά. Check, bet 45 στα 55, call μόνο εδώ. Turn, ρίγα καρό, check, bet 80 στα 145 και εδώ είμαι σε φάση, ρε εσύ, έχω και το πεντάρικαρο, τα διπλά, 165 και έχω περίπου άλλα τόσα πίσω, 175 και πίσω. Μ' αρέσει το play, θα έκανα το ίδιο και με τα περισσότερα χρώματά μου. Ο αντίπαλος σκέφτεται κάνα λεπτό, ρίχνει κάτι παραγίες και φολντάρει. Δεν του δείχνουμε φυσικά, δεν δίνουμε τις πληροφορίες. 3 level ακόμα, μ' άλλαξα τραπέζι και έχει γίνει αρκετά δύσκολο τώρα με μεγάλα stack και καλούς παίχτες. Θα το πάω λίγο πιο ήρεμα τώρα, είμαστε το 1 τρίτο του field. Απάνω τους! Παιδιά, τέλος day 1. Όλοι έχουν κάνει bug. Εγώ δυστυχώς δεν έκανα γιατί πάω στο τελευταίο level της ημέρας. Άνοιγε ο chip leader από hijack, ο Button κολλάρει και αυτός με πολλές μάρκες. Εγώ είμαι στο small περιγαντάμα της κούπας και 24 big blinds, εύκολο jump. Είμαστε στο 20% του field. Ο initial είχε ντάμες και funny run out, ανοίγει ντάμα 8-6, 3 σπαθιά και έχει ντάμα σπαθί, 10 ρίγας, river ρίγας, αλλά τα σπαθί ο ρίγας και είμαι εκτός, GG, ύπνος και αύριο έχω ρεπό, δεν υπάρχει κάτι να παίξω νομίζω. Εντάξει, αυτό είναι το poker, τι να κάνουμε. Day off σήμερα και ήρθα σε ένα μέρος στο οποίο έχω ξανάρθει, είναι ένα μουσείο τσαγιού, ωραίος χώρος για περίπατο, θα σας το δείξω. Εκεί... λέγεται ο Σουλόκ. Και ώρα για φαγητάκι. Τι πιατάρα έχουν φτιάξει, τεράστιοι. Τρομερό. Παιδιά, στο Poker Room και σήμερα ξεκινάει το Try το Poker Series και αυτό είναι το ceremony τους εδώ. Το opening ceremony. Εντάξει, εντυπωσιακό. Νιώθω ότι συμμετέχω σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Ειλικρινά. Ωραίο opening για να μας δώσει ψυχολογία και να μπούμε δυνατά στα τουρνουά. Right, players, welcome to event number 1. The Strategy Super Early Series, 820k event. You're more than welcome to start taking your seats. Καλό φαίνεται. Με την παλή μας. Απάνω του. Break, 9 level μετά. Το stack μου βρίσκεται στα 280k από 2 starting, πολύ ήρεμη μέρα. Τα τραπέζια έχουν δυσκολέψει λίγο θα έλεγα, υπάρχουν αρκετά καλοί παίχτες, δωμάτιο και πανέρχομαι. Παιδιά, είναι 10.30 ώρα το βράδυ και το τουρνουά μόλις έλαβε τέλος για μένα. Καλούτσικα πηγαίνει, είχα σχεδόν 3 starting stack, 560k και είμαστε το 1 τρίτο του field. Ανοίγει ο under δεν κάνει συν 1, 40k, mini race, defend εμείς βάλε 9 της κούπας, 9-9-7 rainbow, check check. Turn είναι 2, βάρω 90 στα 110, το river είναι 10 και κάνω bet 310.000 στις 2.90 και ο αντίπαλος πηγαίνει all-in, με καλύπτει, κάνω call και τα υπόλοιπα προφανώς και είχε δεκάρια δυστυχώς, βρήκε 10 στο river, GG. Τώρα που το σκέφτομαι, ίσως βιάστηκα λίγο να τον κολλάρω στο river. Τι bluffs να έχει εκεί και κερδίζω κάτι άλλο, 9-8 ίσως. Δεν νομίζω να κάνει ποτέ αυτό πλέον 9-8. Είναι ικανός να βρει bluffs εκεί με τίποτα οχτάρια ίσως.
Δεν βγάζει νόημα. Άρα το call μου, τώρα που το σκέφτομαι, δεν μου πολλά αρέσει. Βέβαια δεν είχα και πολλά στο river. Είχα 100k στο river. Το έχει αντίπαλο σχεδόν πάντα. Καλημέρα, παιδιά. Νέα μέρα σήμερα και νέο τουρνουά. 26,5k buy-in. Κατευθύνομαι τώρα στο ποκερού και πάω να γραφτώ. Δεν πτωούμαστε από τα κακά αποτελέσματα. Απάνω του. Το τραπεζάκι μου καλό είναι. Εδώ τα παιδιά και κάποιοι ερασιτέχνες, κάποιοι καλοί επαγγελματίες. Ένα μικρό update, κάθομαι στο τραπέζι, κερδίζω το τρίτο χέρι που παίζω, ένα μικρό pot που φτάνει στο river. Μετά βρίσκομαι under the gun, κοιτάω το πρώτο φίλο μου, είναι 3 καρό και σκέφτομαι, ok, θα παίξω μόνο το ράσο καρό, σηκώνω το φίλο μου και ράσο καρό. Τέλεια, 6.000 το 2,5k big blind. Big blind κολλάρι και παίζουμε 100 big blinds effective, 3-3-10, 2 μπαστούνια. Κάνει check, βαράω 6 στα 15,5, τα κάνει 20, κάνω απλά call εδώ. Το turn έρχεται ένα τεσάρι καρό, άκυρο, και ο αντίπαλος τώρα βαράει 44 στα 55 και εδώ σκέφτομαι ότι μάλλον θέλω να κάνω race, να προστατευτώ από τα flash draws, θέλει να κάνει race στο hand μου, δεν έχω άλλα τριάρια στο range μου, πιστεύω ότι υπάρχει και στη θεωρία, όπως και να έχει τα κάνω 106k, ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο και κάνει call, ok. Μπορεί να έχει flash draws εδώ, τι άλλο να έχει, μπορεί να έχει το τριάρι ο ίδιος, πολλές φορές βέβαια θα πάει jump το 3, όπως και να έχει το river ένα 10 και ο αντίπαλος πηγαίνει όλοι είναι από μπροστά. Δεν βλέπω να έχει πολλά δεκάρια στο range του, δηλαδή να έχει ρίγα 10 και να βαράσει το turn έτσι, άσο 10, το αποκλείω σχεδόν. Κάνω call στο γρήγορα και ο αντίπαλος μου δείχνει ρίγα 10 off, regular. Καλός παίχτης, εντάξει, αρκετά out of line τώρα με αυτό που κάνει. Αυτό είναι το χέρι GG, θα βάλω re-entry τώρα και δεν πτωούμαστε. Συνεχίζουμε, παίζουμε καλά poker, αυτό μετράει. Το νέο τραπεζάκι, καλό φαίνεται, το καλύτερο από όλα βασικά. Εδώ οι κύριοι, Φουλιασία. Dinner break, 45 λεπτό. Πολλά σκαπανεβάσματα στο stack, είχα φτάσει και 450k, έπεσα μετά στα 100, διπλασίασα τώρα στα τελευταία χέρια με King Jack flat από small. Στο Ρίγα 9-6 έκανα check raise με 15 blinds, είχα pre-flop. Ο αντίπαλος είχε στο Ρίγα, στάθηκα τυχερός, έβγαλα backdoor χρώμα, είχε flash το flop. Παίξα ένα sick χέρι όπου φλατάρω ένα μικρό 3-bet από ένα tight παίχτη 9, under the gun vs button και ανοίγει το flop άσο 7-2, check, turn 9 καρό και βγάζει flash draw. Το flop ήταν rainbow, βαράω σχεδόν pot, κολάρι, river, καρό, ντάμα και βαράω ένα block bet. Και ο αντίπαλος τελικά είχε άσους, έκανε μόνο call, οπότε μέσα στο river. Αυτά, ταξί, δωμάτιο, ξεκούραση και πάνε, ερχόμαστε. Παιδιά, day 2 στο τουρνουά μας και στο TV table. Εδώ. Υπενθυμίζω, έχουμε μείνει 54 νομίζω. Και θα μπούμε στα χρήματα η 41. Μια χαρά, το stack μας είναι καλό, βρίσκεται στην 30η θέση. Βέβαια το τουρνουά είναι turbo, έχω 23 blinds. Πολύ ενθουσιασμένος για το future table. Απάνω τους! Πρώτο break στο τουρνουά μας, το οποίο έχει κυλήσει πολύ ήρεμα. 2 hands έπαιξα μόνο, στο πρώτο έκανα ένα 3-bet σε open to chip leader με king jack off, σαν μπλόφα και πέρασε και στο δεύτερο ανοίγω από under the gun με βαλέδες. Ο μπάτο μου κάνει 3-bet και πηγαίνω όλοι για 25 blinds και φόλνταρε. Το bubble κράτησε πάρα πολύ και όντας περιορισμένος με το stack μου που δεν ήταν πολύ μεγάλο, έπεσα λίγο σε μάρκες, μπήκαμε στα λεφτά, αυτό μετράει. Θα συνεχίσουμε τώρα εκτός TV table. GG παιδιά, busted, σοβάριο κάτω 7 big blinds. Με ασοχή off, δεκάρια εμείς προφανώς τα βάζουμε. Είχα 9 big blinds, 9,5. Και ο small blind βάζει και αυτός τις μάρκες μέσα με ρίγα βάλε suited. Πολύ loose θα έλεγα. Ρίγα στο flop και γεια σας. Cash για 44k. Εδώ. Το οποίο σημαίνει ότι είμαστε ακόμα μείον στο τουρνουά, διότι το έπαιζα με 2 bullets. Στο επόμενο τώρα, το οποίο θα το βάλω σε λίγο. Εδώ είμαστε παιδιά, το τραπεζάκι μου. Δύσκολο. Εντάξει, μεγαλώνουν τα buy-ins. Δυσκολεύουν τα πράγματα. Όλοι οι καλοί παίχτες.
Αλλά γι' αυτό είμαστε εδώ, εντάξει, να αντιμετωπίσω τους καλύτερους και να τους κερδίσω φυσικά. Break στο τουρνό μας, παιδιά, το οποίο πάει κακά. Έχω περίπου μισό starting stack, δεν έχω παίξει κάποιο μεγάλο χέρι. Έκανα ένα μικρό λαθάκι με τον Αντριάν σε single race spot, check μέχρι το river και μπλόφαρα ένα hat που ήταν αρκετά καλό για να τον μπλοφάρεις. Καλύτερα το τσέκαρα και το κατάλαβα μέσα στο λάθος. Μετά παίζω ένα hand με βαλέ 8 του σπαθιού, ανοίγω από under the gun 700, κολλάρει ο big blind. 8, 9, 6 με 2 σπαθιά, flash draw για μένα. Lead ο big blind είναι 40% 9k, call μόνο εμείς. Turn 3 σπαθί καλό, check ο big blind, bet εμείς μισό pot, 22 στα 40. Call, river είναι σπαθί 5, ο οποίος συμπληρώνει και την κέντα με το 7. Ο αντίπαλος κάνει check και εδώ το σκέφτηκα αρκετά να πω για value bet ή όχι. Είναι κακό που έχω το χτάρι, γιατί ουσιαστικά θέλω να έχει το χτάρι αντίπαλος για να με κολλάρει. Κάνω check και ο αντίπαλος έχει ντάμα 8 με ντάμα σπαθί και μας παίρνει το pot. Τώρα έχω 15 big blinds, θα προσπαθήσω να κάνω spin. Αν δεν δουλέψει, re-entry και συνεχίζουμε. Busted! Με χαμένο flip. 20 λεπτά πριν λήξει το late registration, το οποίο σημαίνει ότι θα το ξαναβάλω για μια τελευταία ευκαιρία. Θέλω να σας πω ότι ήδη με φαντάζομαι νικητή του τουρνουά, να το σηκώνω αύριο μαζί με ένα εκατομμυριάκι. Όμορφα, ωραία. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Το τραπεζάκι βασικά είναι πολύ καλό. Έχει αρκετούς Ασιάτες. Έχει και καλούς παίχτες. Yes please, thank you. Είμαι εκτός τουρνουά. Το τουρνουά αυτό, το οποίο ήταν το τελευταίο που έπαιξα για αυτή τη σειρά. Δεν θα παίξω άλλο, αυτό ήταν για μένα. Γυρνάω στην Ευρώπη τώρα. Έχω να κάνω ένα giveaway. Πήγα στο Triton Store και αγόρασα κάτι πραγματάκια. Ένα φουτεράκι για σας. Φουτεράρα είναι, Triton. Θα το κληρώσω σε ένα τυχερό. Οπότε το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να γράψετε ένα σχόλιο, να κάνετε like, subscribe στο κανάλι κτλ. Επίσης θα δώσω σε έναν άλλο τυχερό 1,5% από το 5K main event μου στο World Series of Poker Europe. Από το profit μου στο πρώτο bullet. Την κλήρωση θα την κάνω μαζί με το footer μία ώρα ας πούμε πριν αρχίσει το 5K main event. Ξεκινάει στις αρχές Απρίλη περίπου. Αυτά παιδιά, το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ το Triton Poker Series. Πέρασα υπέροχα. Ελπίζω να σας μετέφερα με ευχάριστο τρόπο την εμπειρία μου εδώ. Τα φιλιά μου, καλά να είμαστε!